Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, χαίρετε. Σήμερα θα συνεχίσουμε με μία άλλη ερώτηση, την οποία οι τηλεθεατές του τηλεοπτικού μας καναλιού μας ερώτησαν. Και θα θέλαμε όσοι έχετε ερωτήσεις να μας τις κάνετε ελεύθερα και φυσικά όπου μπορούμε θα απαντάμε. Αλλά και τα βιντεάκια να τα μοιράζεστε και να τα στέλνετε και σε άλλους ανθρώπους, είτε του εσωτερικού είτε του εξωτερικού, διότι χαιρόμεθα ιδιαιτέρως όταν από τον Καναδά, από την Αφρική, την Νότιο, από την Αυστραλία, από Ευρώπη, ακόμα και από Ασία λάβαμε μηνύματα ότι μας παρακολουθούν μέσα από το ιντερνετικό κανάλι μας. Εμείς να ευχαριστήσουμε όλους εσάς, ώστε το Ευαγγέλιο να διαδίδεται, να τρέχει, οι άνθρωποι να ενημερώνονται για τη σωτηρία τους. Σήμερα λοιπόν το θέμα το οποίο θα αναπτύξουμε είναι η κατάθλιψη. Θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν σύμφωνα με τους Αγίους Πατέρες 3 δαιμόνια. Το ένα δαιμόνιο είναι της καταθλίψεως, το άλλο δαιμόνιο είναι της απελπισίας που ακολουθεί μετά την κατάθλιψη και το επόμενο δαιμόνιο είναι της αυτοκτονίας. Φυσικά για την κατάθλιψη έχει πολλά να μας πει και η ψυχιατρική. Όμως εμείς το κύριο που θέλουμε να τονίσουμε και μας λένε οι Άγιοι περί καταθλίψεως, διότι δεν αμφισβητούμε την ιατρική επιστήμη, το τι μας λέγει, αλλά όμως θέλουμε να πούμε ότι ο καταθλιπτικός ο άνθρωπος είναι εκείνος ή επίσης και εκείνος που έχει νευρική ανορεξία. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι πλήγηκε στο βάθος της ψυχής τους ο εγωισμός τους. Δηλαδή είναι ο βαθιά πληγωμένος εγωιστής. Κάτι έγινε και ο άνθρωπος πληγώθηκε, τον πλήγωσαν εσωτερικά, δεν εκδήλωσε αυτή τη στεναχώρια προς τα έξω, δεν του βγήκε, όπως λέμε πολλές φορές, είδατε όταν έχουμε μια κηδεία, αφήστε τον κάποιον να κλάψει, να του βγει η στεναχώρια, να φύγει η στεναχώρια, να μην την κρατήσει μέσα του, διότι όταν την κρατά μέσα ο άνθρωπος τη μεγάλη στεναχώρια ή τη μεγάλη πίκρα που εισέπραξε από κάποιον που δεν το περίμενε και πληγώθηκε βαθιά μέσα το εγώ του, άρα μιλάμε για ανθρώπους εγωιστάς, διότι όλοι οι καταθλιπτικοί έχουν έναν υπέρμετρο εγωισμό, όπως και αυτοί που έχουν νευρική ανορεξία. Ας ρωτήσουν τους γιατρούς τους και θα το διαπιστώσουν, ότι εκεί ευρίσκεται η έναρξη της ασθένειας. Άρα από αυτούς τους ανθρώπους δημιουργούνται μετά μύρια όσα προβλήματα που χάνονται λόγω του ότι πληγώθηκαν, χάνονται πολλές ουσίες του εγκεφάλου, τις οποίες οι δαίμονες τις εκμεταλλεύονται και παίζουν μετά μαζί με τον άνθρωπο τον καταθλιπτικό. Οι γιατροί προσπαθούν μετά από αυτό με χαπάκια, ψυχοφάρμακα τα λεγόμενα, να συμπληρώσουν τις ουσίες αν το πετύχουν. Όταν ο άνθρωπος όμως από μόνος του αντιληφθεί ότι αυτό που προήλθε είναι από τον εγωισμό του, αν διαπιστώσει ότι μπορεί να ξαναβρει τη χαρά κοντά στον Χριστό και να γεμίσει τη ζωή του, τότε οι καταθλιπτικοί βλέπετε αμέσως θεραπεύονται. Έχουμε πάρα πολλούς καταθλιπτικούς, τους οποίους αμέσως κυνηγούν οι δαίμονες. Δηλαδή τους φέρνουν σε βαριά κατάσταση που ούτε τα φάρμακα τους πιάνουν πλέον. Εκεί είναι ανάγκη εμείς οι κληρικοί με τις ευχές του Μεγάλου Βασιλείου, τους εξορκισμούς, να βοηθάμε τους καταθλιπτικούς. Να τους διαβάζουμε τις ευχές του Μεγάλου Βασιλείου ή του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, τους λεγόμενους εξορκισμούς που υπάρχουν μέσα στο Ιερό Ευχολόγιο. Δηλαδή στο βιβλίο αυτό που γράφει το μυστήριο του γάμου, τον αγιασμό, το μυστήριο του ευχελαίου, εκεί στις πίσω σελίδες του ιδίου βιβλίου υπάρχουν και αυτοί οι εξορκισμοί του Μεγάλου Βασιλείου και του Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Διαβάζοντας
απομακρύνουμε τους δαίμονες, τους καταθλιπτικούς, λένε οι Άγιοι Πατέρες, από τους ανθρώπους. Διότι αν τους αφήσουμε τους ανθρώπους αυτούς, θα έρθουν μετά τους καταθλιπτικούς δαίμονες οι δαίμονες της απελπισίας και θα ακολουθήσουν οι δαίμονες της αυτοκτονίας. Νομίζω ότι είναι στο χέρι σε εμάς, όλων μας, των χριστιανών, να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Αφενός να εντοπίσουν ότι το κύριο πρόβλημά τους ήταν ο εγωισμός, άρα η ταπείνωση είναι αυτή και η εντρίφηση της ταπεινώσεως, να αποδεχτούν αυτό το οποίο είχανε και αφού το αποδεχτούν να ζητήσουν το έλεος και τη χάρη του Θεού. Τότε θα διαπιστώσουμε ότι πολύ σύντομα αυτοί οι άνθρωποι απομακρύνονται και από τα χαπάκια. Συνέρχονται και γίνονται, το πρόσωπό τους λάμπουν από χαρά. Αυτό σημαίνει και χαραλάμπης. Ο Άγιος Χαράλαμπος έλαμπε το πρόσωπό του από χαρά. Ευχόμεθα λοιπόν σε όλους τους ανθρώπους να βρουν το πρόβλημά τους, να το κατανοήσουν και τα πρόσωπά τους να ξαναλάμψουν από χαρά. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση που μας κάνατε και αναμένουμε και νέες ερωτήσεις και ευχόμεθα όλοι οι άνθρωποι αυτοί που υποφέρουν από αυτούς τους δαίμονες καταθλίψεως, της απελπισίας και της αυτοκτονίας να αλυτρωθούν ερχόμενοι κοντά στο Χριστό. Να είστε καλά.